Σας παρουσιάζουμε το Vector Max, μια συσκευή ηλεκτρομαγνητικών πεδίων EMS τελευταίας τεχνολογίας, με ξεχωριστό σύγχρονο design και δυνατότητες. Το Vector Max διαθέτει 4 κεφαλές, οι οποίες μπορούν να λειτουργήσουν ταυτόχρονα σε 4 σημεία του σώματος. Οι κεφαλές είναι ανατομικές και εύκολες στην τοποθέτηση και διαθέτουν σύστημα ψήξης Airflow Max, το οποίο μας δίνει τη δυνατότητα συνεχόμενης επαγγελματικής λειτουργίας. Μέσω των εξειδικευμένων ηλεκτρομαγνητικών παλμών που φτάνουν έως και τα 13 τέσλα δύναμης, επιτυχάνουμε 100% ενεργοποίηση των μυϊκών ομάδων, κάνοντας σύσφυξη ή λιποδιάλυση ανάλογα με τις ανάγκες μας. Με αυτόν τον τρόπο συμπυκνώνουμε 2 με 3 ώρες ενεργητικής γυμναστικής σε μόλις 30 λεπτά συνεδρίας. Δείτε το σώμα σας να αλλάζει με το Vector Max από την Cosmetico.